Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Νομίζω είναι παράδοση πλέον να κάνω όλα τα What I got for Christmas με πιτζαμούλες. Λοιπόν, εσείς φτάσαμε στο What I got for Christmas 2024. Θέλω να σας πω καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Ελπίζω αυτή η χρονιά να είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Για μένα πιστεύω θα είναι γιατί λένε ότι το 2025 είναι η χρονιά του καρκίνου στο ζώδιο. Γι' αυτό I'm so excited. Γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ τα Χριστούγεννα για τα δώρα που έχω να κάνω εγώ στους άλλους. Περισσότερο από τα δώρα που θα πάρω πίσω. Και φέτος έκανα πάρα πολύ ωραία δώρα, μπορείτε να τα δείτε στο TikTok. Έκανα ολόκληρη σειρά με όλα τα δώρα που είχα να κάνω για φέτος. Και πάμε να ξεκινήσουμε για να μην πολυλογώ. Αρχικά θα ξεκινήσουμε με τα δώρα που έκανα εγώ στον εαυτό μου. Πρώτα είναι αυτόν εδώ το ποτήρι που είμαι σίγουρη το έχετε δει χίλιες φορές. Το παγούρι βασικά. Αυτό είναι ένα tube για το Stanley. Βασικά πήγα για να πάρω το Stanley, αλλά μετά είπα θα δώσω τώρα 50 ευρώ για έναν παγούρι με νερό. Και ήταν αυτό δίπλα που ήταν 17 ευρώ και έγραφε ακριβώς τα ίδια χαρακτηριστικά, ότι μένει παγωμένο 3 μέρες, 6 ώρες βραστό κτλ. Και είπα θα ξεκινήσω από αυτό. Και βλέπουμε, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και ο λόγος που το πήρα είναι επειδή δεν έπινα καθόλου νερό. Μπορεί το νερό που να έπινα μέσα στη μέρα να ήταν τόσο απλά μαζί με τα χάπια μου. Και από τότε που το πήρα έβαλα στόχο να πίνω έναν κάθε μέρα τουλάχιστον και μέχρι τώρα έχουν περάσει 5 μέρες, τα πάω περίφημα. Στη συνέχεια πήρα αθλητικά, ήθελα τέτοιου είδους αθλητικά και τα είδα τυχαία σε έναν κατάστημα που ήταν σε έκπτωση και τα πήρα, ήταν 44 ευρώ μόνο. Είναι αυτά εδώ. Μου άρεσαν πάρα πολύ, είναι σαν τα New Balance. Τέλεια. Τα έχω φορήσει ήδη, είναι αναπαυτικά. Και τώρα συνεχίζουμε με τα δώρα που μου έκαναν. Γενικά είμαι ευγνώμων για όλα. Ακόμα και τα πιο μικρά μόνο και μόνο που με σκέφτηκαν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, αρχικά έχω μια τσαντούλα από Αυγερινός Cosmetics. Και έχει μέσα μία body and face, wow, δεν ήξερα πως κάνει και για πρόσωπο. Body and face shimmer gel στη μυρωδιά fairy dust. Έχει όντως πάρα πολλά glitters μέσα. Πάντως μυρίζει υπέροχα και έχει μέσα και το set του το body mist. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα body mist το τελευταίο διάστημα. Έπαθα έναν εθισμό και ψεκάζομαι παντού πριν βάλω το κανονικό μου άρωμα. Στη συνέχεια πήρα αυτές τις μπότες παντοφλίτσες με τη γουνίτσα. Πραγματικά είναι υπέροχες. Από τη μέρα που τις πήρα, τις φοράω κάθε μέρα. Τώρα τις έβαλα στο κουτί για τις ανάγκες του βίντεο. Αλλά είναι υπέροχες και σου κρατούν το πόδι τόσο βραστό. Για να μην βγει το βίντεο 3 ώρες, πρέπει να κάνω γρήγορα. Λοιπόν, συνεχίζουμε με καλτσούλες χριστουγεννιάτικες. Και αυτό που μου άρεσε είναι ότι αυτά εδώ τα χεράκια του Αγίου Βασίλη έχουν μαγνήτη και κολλάνε πάνω. Λογικά τώρα το συνειδητοποίησα αυτό.
Λογικά μπορούν να κρατάνε χεράκι οι δύο κάλτσες όταν τις φοράς. Εντάξει, top. Έχουμε αυτόν εδώ το τσαντάκι που έχει μέσα μία hand cream σε raspberry flavor και ένα lip balm. Εντάξει, μυρίζει και αυτή τέλεια. Ένα σετ πιτζαμούλες από αυτές τις cozy, τις βραστές, με αυτά τα σχεδιάκια επάνω. Δεν ξέρω τι είναι αυτά τα cartoons, αλλά όπως και να έχει μου αρέσουν πάρα πολύ. Και το κάτω τους. Τις πιο όμορφες και cute παντοφλίτσες που είδα ποτέ. Είναι τέλειες! Άγιο Βασίλη, Ρούντολφ, Στεφανάκι, whatever. Και έχουν και το κουδουράκι επάνω. Πάμε σε ένα άλλο σετ για το σώμα. Αυτή η εταιρεία είναι πολύ viral και στο TikTok. Δεν ξέρω αν την έχετε δει. Lavish Care. Δεν ξέρω πώς προφέρεται. Σίγουρα την έχετε δει. Έχει προϊόντα για το σώμα σε πάρα πολύ οικονομικές τιμές και οι μυρωδιές τους είναι top. Λοιπόν, αυτό είναι Bath and Shower Gel στη μυρωδιά Sugar Toffee Crush. Εγώ πεθαίνω για τέτοιες μυρωδιές. Sugar, cookie, gingerbread, cinnamon. Αγαπώ. Πραγματικά. Όπως είναι έτσι θέλω απλά να κάνω. Μυρίζει υπέροχα. Δεν μπορώ να σας περιγράψω. Γενικά έχω μυρίσει πάρα πολλές από τις μυρωδιές τους. Θα πω ότι αυτή είναι η αγαπημένη μου. Τέλος. Έχουμε και το body lotion της. Η μυρωδιά είναι ίδια. Και επίσης το Sculpting Body Scrub που κάνει για σύσφυξη και σμίλευση της επιδερμίδας. Στην ίδια μυρωδιά και αυτό. Υπέροχο. Ο Χρήστος μου, ενώ κάθε χρονιά του λέω πως δεν θέλω να δώσει πολλά χρήματα στο δώρο που θα μου κάνει, πάντα δίνει πάρα πολλά. Φέτος μου πήρε κάτι που πραγματικά χρειαζόμουν. Όσοι δεν ξέρετε, κάνω νύχια ερασιτεχνικά μόνη μου και μου πήρε ένα επαγγελματικό φουρνάκι, γιατί το προηγούμενο που χρησιμοποιούσα ήταν από Jumbo, και μου πήρε και ένα επαγγελματικό τροχό που επίσης ήταν από Jumbo και έκανα πραγματικά 10 ώρες μέχρι να βγάλω όλα τα νύχια που ήθελα. Είμαι εντάξει, super χαρούμενη και excited να τα δοκιμάσω. Αν θέλετε βίντεο που τα δοκιμάζουμε ή που φτιάχνω νύχια ή whatever, μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Και τέλος πάμε να δούμε το δώρο που πήρα από το Secret Santa που κάναμε με τις φίλες μου. Έτυχα στη φίλη μου την Αντωνία και μου έφτιαξε αυτό το τέλειο κουτάκι με πραγματάκια. Αρχικά έχουμε αυτόν εδώ που το έχω χρησιμοποιήσει ήδη γιατί έπεσα στην ανάγκη. Δεν ξέρω
πώς ονομάζεται στα ελληνικά, μου διαφεύγει τώρα. Νομίζω θερμοφόρα, αν κάνω λάθος, συγχωρέστε με. Είναι αυτόν εδώ το μικρό cute με έναν κάχτο, γιατί ξέρουν πόσο κάχτος είμαι. Τέλειο. Συνεχίζουμε με μια θήκη κινητού. Είναι αυτή εδώ και όπως βλέπετε έχει και καθρεφτάκι επάνω. Βολεύει πάρα πολύ, ειδικά μόλις φάτε ή αν θέλετε να ανανεώσετε το κοκκινάδι σας. Είναι top. Μου πήρε ένα σετ με μασκούλες, γιατί ξέρει πόσο χρησιμοποιώ, και επίσης σε strawberry flavor, γιατί επίσης ξέρει ότι η φράουλα είναι η αγαπημένη μου. Για να δείτε πόση λεπτομέρεια έδωσε. Αυτές εδώ τις υπέροχες καλτσούλες, που επίσης ξέρει ότι θα τις χρησιμοποιήσω πάρα πολύ και είναι εγώ, γιατί τέτοια cute πραγματάκια είναι η ζωή μου. Έναν υπέροχο ποτήρι με ματάκια, μου αρέσει πάρα πολύ, ειδικά το σχήμα του που είναι έτσι ακανόνιστο και αρκετά μεγάλο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά πιστεύω ήταν τεράστια επιτυχία το κοτάκι της Αντωνίας, γιατί όλα όσα έβαλε μέσα με αντιπροσωπεύουν. Έχουμε αυτόν εδώ το ολόσωμο που είναι κοντό, αλλά πραγματικά πόσον εγώ είναι αυτόν εδώ. Είναι υπέροχο και ξέρω πως θα το φορέσω 1000 φορές. Μετά εννοείται θα είχαμε ένα κεράκι, γιατί ξέρει πόσο μου αρέσουν. Είναι από Νινέμια, ελπίζω να το προφέρω σωστά, και όπως σας είπα με τις μυρωδιές που μου αρέσουν, επέλεξε την Cinnamon Sugar. Αγαπώ. Εγώ πεθαίνω για τέτοια πράγματα. Και τέλος, την ίδια μυρωδιά από την ίδια εταιρεία μου πήρε αυτόν εδώ το αρωματικό χορού που είναι με sticks, επειδή επίσης τα χρησιμοποιώ πάρα πολύ και μου αρέσει πάρα πολύ που είναι έτσι το μπουκαλάκι. Είναι so aesthetic and simple. Υπέροχο. Και αυτά ήταν όλα όσα πήρα φέτος για τα Χριστούγεννα. Ελπίζω να μην ξέχασα κάτι. Αν ξέχασα, συγγνώμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Ευχαριστώ εσάς που βλέπετε τα βίντεο μου. Ελπίζω να έχετε μια όμορφη χρονιά και θα τα πούμε στα επόμενα βιντεάκια. Γεια σας!